Σήμερα θα δούμε το μεγαλύτερο πτηνό που ζει στον πλανήτη μας, τη στρουθοκάμιλο. Εδώ, στην Αφρικανική σαβάνα του Αττικού Ζωολογικού Πάρκου, ανάμεσα στις καμιλοπαρδάλεις και τις ζεύρες, βρίσκεται και η στρουθοκάμιλος. Η στρουθοκάμιλος τρέφεται με καρπούς, φρούτα αλλά και έντομα. Είναι το μεγαλύτερο πτηνό του πλανήτη, αφού το ύψος του φτάνει τα 2,5 μέτρα και το βάρος του τα 80 κιλά. Τα πόδια της είναι ψηλά, δυνατά και καταλήγουν σε 2 δάχτυλα. Από αυτά το εξωτερικό δάχτυλο είναι πιο ανεπτυγμένο και καταλήγει με τη σειρά του σε ένα σκληρό νύχι. Ανατομικά ένα εργαλείο και συγχρόνως ένα όπλο για την ασφαλειά της. Το σώμα της καλύπτεται από πυκνό φτέρωμα που έχει ασπρόμαυρο χρώμα για τα αρσενικά και διαφοροποιείται σε γκρι στα θηλυκά. Ο λαιμός και το κεφάλι της καλύπτονται από χνούδι. Η στρουθοκάμιλος, σε σχέση με το υπόλοιπο σώμα της, έχει μικρό κεφάλι. Διαθέτει όμως μεγάλα μάτια με βλεφαρίδες. Το ράμφος της καταλήγει σε μια ονυχοειδή απόφυση που καλύπτεται από κερατίνη. Είναι πολύ σκληρό, εργαλείο τόσο για την έβρεση τροφής όσο και όπλο για την άμυνά της. Τρέχει πολύ γρήγορα, με ταχύτητα που φτάνει τα 65 χιλιόμετρα την ώρα, χρησιμοποιώντας τις δυνατές κνήμες της. Εξασφαλίζει την ισορροπία στο σώμα με τις στερούγες της. Με τον ίδιο τρόπο μειώνει την ταχύτητα και αλλάζει κατεύθυνση κάνοντας ελιγμούς για να αποφύγει τους θηρευτές της. Και φυσικά είναι μύθος ότι η στρουθοκάμιλος κρύβει το κεφάλι της στην άμμο, αφού όταν νιώσει απειλή, όπως και τα άλλα ζώα, απλά το βάζει στα πόδια για να απομακρυνθεί. Έχει μάλιστα τόσο μεγάλη δύναμη στα πόδια, ώστε μια ενήλικη στρουθοκάμιλος μπορεί να σκοτώσει λιοντάρι με μια κλωτσιά. Εδώ βλέπουμε μια ενήλικη αρσενική στρουθοκάμιλο. Την περίοδο αναπαραγωγής τα αρσενικά επιδίδονται σε μάχες επικράτησης. Τα ζευγάρια που σχηματίζονται αποχωρίζονται από την ομάδα και στη συνέχεια αρσενικό και θηλυκό ζουν απομονωμένα μαζί μέχρι να μεγαλώσουν τα μικρά τους. Εδώ βλέπουμε την αρσενική στρουθοκάμιλο να κοιτάζει επίμονα στον απέναντι χώρο, όπου βρίσκεται μια άλλη στρουθοκάμιλος που, αν κρίνω από το μέγεθος και το χρώμα των φτερών, είναι θηλυκή. Όταν όμως την πλησίασα, με περίμενε μια έκπληξη. Στην αρχή ξαφνιάστηκα. Όχι βέβαια, δεν είναι αυτή η φωνή του στρουθοκαμίλου. Ο ήχος προέρχεται από μια λευκή αντιλόπη που έχει το όνομα Λευκός Όριξ και βρίσκεται εδώ μαζί της σε αυτό το χώρο. Στη συνέχεια έδειξε ενδιαφέρον για μένα, ζητώντας μου κάτι να φάει, ενώ οι οδηγίες λένε μην ταΐζετε τα ζώα. Εγώ ακολούθησα τις οδηγίες και από ό,τι φαίνεται μάλλον την απογοήτευσα. Σταμάτησε να ενδιαφέρεται για μένα και αφοσιώθηκε να κοιτάζει απέναντι. Είναι εκπληκτικό να σκεφτείς ότι η στρουθοκάμιλος ζει στον πλανήτη Γη από την περίοδο του νεογενούς μιόκαιρου, δηλαδή πριν 23 εκατομμύρια χρόνια. Η πρώτη περιγραφή της στρουθοκάμιλου έγινε από το Σουηδό φυσιοδίφη Κάρολο Λιννέο το 1758. Μάλιστα χρησιμοποίησε 2 ελληνικές λέξεις για την επιστημονική ονομασία, την κάμιλο και το στρουθείο, που σημαίνει μακρύς λαιμός. Από την άλλη πλευρά, η αρσενική στρουθοκάμιλος περιμένει με υπομονή να έρθει από απέναντι ένα μήνυμα. Φαίνεται όμως ότι έχει απογοητευθεί, γιατί εδώ στο χώρο δεν υπάρχει ούτε αρσενικό για να τσακωθεί, ούτε θηλυκό για να ζευγαρώσει. Σε αυτή την περίπτωση, όπως συμβαίνει και στο ανθρώπινο είδος, μπορούμε να πούμε αστειευόμενοι ότι εδώ η αρσενική στρουθοκάμιλος
το έριξε στο ποτό.